Λίγα λόγια για την Τρίπολη δεν φτάνουν. Πρόκειται ουσιαστικά για την ένωση τριών αρχαίων πόλεων της αρχαίας Μαντινίας, της Αιγαίας και του Παλατίου. Παλιά την αναφέρουν και ως Τρομπολιτσά. Η άλωση της Τριπολιτσάς στις 23 Σεπτεμβρίου 1821, 6 μήνες μετά από την έναρξη της Επανάστασης, αποτελεί ιστορική στιγμή για την Επανάσταση και για την Πελοπόννησο. Οι Έλληνες επαναστάτες με επικεφαλής το Θεόδωρο Κολοκοτρώνη αποφάσισαν να πολιορκήσουν την Τριπολιτσά, που ήταν η στρατιωτική έδρα των Τούρκων. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, όπως και ο Μανώλης Δούνιας, έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο στην πολιορκία. Είστε έτοιμοι? Ξεκινάμε. Πρώτη στάση στο άγαλμα του Μανώλη Δούνια, όπου βρίσκεται στην πλατεία του Ιερού Ναού Μεταμορφώσεως. Κατόπιν πήγαμε στην πλατεία Αέρος, τη δεύτερη μεγαλύτερη σε έκταση πλατεία στην Ελλάδα. Μια πλατεία, μια ιστορία μόνη της. Στην πλατεία αυτή, προς τιμή του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, στήθηκε μεγάλος αντριάντας, όπου μέσα βρίσκονται τα οστά. Λίγο πιο κάτω βρίσκεται το πάρκο Φιλοδέντρων. Από το 1900 ο Σύλλογος Φιλοδέντρων φύτεψε ανατολικά της πλατείας, το οποίο μπορούμε να απολαύσουμε μέχρι και σήμερα. Ανατολικά της πλατείας βρίσκεται η εκκλησία του προφήτη Ηλία. Εκεί δίπλα βρίσκονται και οι πρωτομές και άλλων μεγάλων αγωνιστών της Επανάστασης του 1821, όπως του Νικηταρά και άλλα. Ακριβώς απέναντι από το γέρο του Μοριά δεσπόζει το επιπληκτικό δικαστικό μέγαρο, το οποίο περιλαμβάνεται στους καταλόγους του Υπουργείου Πολιτισμού με τα πιο ιστορικά κτίρια της χώρας. Τα αγάλματα των δικαστών, Τερτσέτη και Πολυζωίδη, κοσμούν την είσοδο του Μεγάρου και μας θυμίζουν πόσο σπουδαίοι ήταν, καθώς μόνο αυτοί, αδέκαστοι και ακέραιοι, τον υποστήριξαν όταν η ζωή του κρεμόταν από μια λεπτή κλωστή στη δίκη που έγινε επί βασιλείας του νεαρού Όθωνα. Το δικαστικό μέγαρο θεμελιώθηκε το 1914 και αποτελεί με το πλούσιο εσωτερικό του διάκοσμο, τους σκίονες και το αίτωμά του ένα από τα ομορφότερα και σπουδαιότερα κτίρια της Πελοποννήσου, μιας και έχει παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στην ιστορία του τόπου. Στη συνέχεια πατήσαμε μέχρι την πλατεία Πετρινού, όπου στα χρόνια των Τούρκων υπήρχε το παζάρι της περιοχής. Στην πλατεία αυτή επισκεφτήκαμε το ψηφιακό μουσείο Τρίπολης, το οποίο στεγάζεται στο Πετροπούλιο Οίκημο. Το πιο σπουδαίο κτίριο της πλατείας είναι το Μαλλιεροπούλιο Δημοτικό Θέατρο. Εμείς είμαστε πολύ τυχεροί, γιατί εκεί ανεβάζουμε τα θεατρικά μας. Στη συνέχεια φτάσαμε στην πλατεία του Αγίου Βασιλείου. Εκεί συναντάμε την Μητρόπολη μας, τον ιερό ναός του Αγίου Βασιλείου. Εκεί παλιά βρισκόταν το τζαμί. Απέναντι ακριβώς βρίσκεται το μεγάλο καφενείο με τους τεράστιους καθρέφτες. Ένα καφέ μουσείο από το 1953, ιστορικά καφέ της Ευρώπης, το οποίο λειτουργεί πάνω από 1,5 αιώνα. Επόμενη πλατεία, η πλατεία Αναξαρτησίας. Εκεί βρίσκεται το συγκλονιστικό μνημείο των Πεσότων. Προς τιμήν των Ελλήνων κρεμάστηκαν για παραδειγματισμό. Για το τέλος αφήσαμε την επίσκεψή μας στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου, που είναι το μοναδικό κτίριο που σώσατε
της Τριπολιτσάς του 21. Όταν ο Ιμπραήμ την κατέστρεψε το 1828, αυτό γλιτούσε γιατί εδώ εστραζόταν η τουρκική σχολή για ημάμιδες. Μετά την καταστροφή της πόλης από τον Ιμπραήμ, ο Ιωάννης Καποδίστριας ζήτησε από τις μεγάλες δυνάμεις αποζημιώσεις για την ανοικοδόμησή της. Επειδή όμως σε 2 σελίδες δεν γίνεται να χωρέσουμε την ιστορία της πόλης μας, σας καλούμε να σας ξαναγήσουμε από κοντά όποτε θέλετε.